δούμε, θα κράξουμε το Τόμ, το Μανώλη, το μαλάκα, το Τόμ, το βλαμμένο, να φάει την πουτσα το Μανώλη. Να φάει την πουτσα το Μανώλη και το Παουκάρ, το βλάκα. Λοιπόν, αρχικά, τι σκατά είναι αυτό. Τι σκατά είναι αυτό ρε μαλάκα. Μάγκες, Μάγκες, φάει την πουτσα μου βλάκα, στο δύο βλάκα. Βλάμενο, μάγκες, βγάζει. Γιατί μ' άβγαλες μόντ. Στα αρχίδια μας, βλάκα. Άμα σε βγάλουμε μόντ. Φία. Κοιτάξτε μου γράψω, κοιτάξτε. Κοιτάξτε ένας μαλάκας εδώ πέρα. Κοιτάξτε να. Στο μπούτσο πήγα. Κοιτάξτε τι είναι αυτός ο μαλάκα. Τι είναι αυτός ο μαλάκα. Τι σκάτα είναι αυτό. Τι σκάτα είναι αυτό βλάκα. Λοιπόν, εσύ βλάκα. Άμα σε δω να μας απαντήσει τα μηνύματα θα βρω τη μάνα σου και θα τη γάμισω. Πουστή, αντικαριόλη. Μαλάκα. Κοιτάξτε, βλέπω τα σχόλια, κοίτα τι γράψω εγώ. Κοίτα τι λέει, κοιτάξτε. Ρέμινα τον ακούσει, έχει πρόβλημα στον εγκέφαλο. Γάμισου εσύ, James. Και σε πάω καλά εσύ θα σου κόψω το κεφάλι, θα του φάνε τα σκυλιά, γάμω τη φωνή μου. Τώρα αυτή η σημαία. Χάβω, στα αρχίδια μας, φάνε τα αρχίδια. Βλάκα. Λοιπόν πάω στο με βλάκα. Στο πούτσα είναι αυτός ο βλάκας. Πρέπει να το βρω αυτό. Λοιπόν. Κοιτάξτε κάποιους haters, δεν βρίζουν το GK. Κοιτάξτε, και δώσε. Κοιτάξτε, σκάσε. Πες το Τόμ, να αυτός είναι βλάκας. Είμαι δεύτερο καφές. Κοιτάξτε να βάζει, κάνει βίντεο. Ο μαλάκας. Ο μαλάκας ανεβάζει, κάνει βίντεο. Κοιτάξτε. 9 λεπτά βίντεο. Και κοιτάξτε τι είναι αυτό πράγμα. Έχει 2 λογαριασμούς. Να και αυτό. Και αυτό. Και γελάει. Σκάσου γάμο του. Μακάρι να φας την πουτσα μου. Να φας την πουτσα του σκάτα του Μανώλη. Να φας σκάτα του Μανώλη και του GK. Που κουβρίσου. Παλιό μαλάκα. Γάμο του σπίτι σου γάμο. Εσύ GK. Άμα ξανά. Σκατήσει. Τίποτα να σε κάνω άστο. Εσύ αντιγάμισου. Λοιπόν, να δω τόσο μάλα. Κοιτάξτε λίγο πάνω. Ποιος θα κρατήσει Σκάσε, βλάκα. Στο δύο βλάκα. μέρα. Τι φάτσο να αυτή είναι μαλάκα. Μαλάκα φτιάξε τα μάτια σου, βλάκα. Πώς κοιτάς έτσι. Πες το διάλογο, βλάκα. Εσύ θα κρατήσεις. Ναι ρε βλάκα, καλά σε λέω φάει την πουτσα μου του Τόμ και του GK. Όχι ρε, τι λέω. Ο Τόμ να φάει τα σκατά σου. Τα βλάκα. Εσύ να το φάω στο βλάκα τα σκύλια. Να τα φας να γάμω το κεφάλι σου, γάμω τη ζωή σου, γάμω το καριόλι, γάμω το πάνω, γάμω τον Άλεξ, γάμω τα βυζιά της, γάμω το πούτσο που γαμιέται, γάμω το πούτσο σου. Άντε haters. Είστε βρέξω. Άντε. Ναι, θα με βρέξεις, για να σε βρέξω εγώ με τα σκάτα. Με έκανες να ρίξω και τα νερά κάτω γάμο, τα βάσανά μου γάμο. Καλά να πάθεις χόντρο μπαλά, τρως κάθε μέρα χάμπουργκερ, χόντρε, στο ίδιο χόντρο μπαλά. Λουκ, κοιτάξτε. Κλείσαι ένα εμιστήρα. Κοιτάξτε. Λοιπόν. Αυτός είναι πιο πολύ, αυτός εδώ μου λέτε σκάστε, κόφ. Στο διάολο, κοιτάξτε λίγο. Μου λέτε το έχω δεύτερο ορισμό, αυτός είναι ο φίλος μου, να ξέρετε. Κοιτάξτε,
Σωστά. Μπράβο, είναι στο σχολείο. Ευχαριστώ, ρε. Τι σχολείο γάμο αυτό. Μάθε γράμμα το γάμο του σπίτι σου. Γάμο του μαλάκι. Δεν κάνω, εγώ γελάτε, ναι, γελάστε. Το πας μαχαιρός, να σε πάμε. Αυτό, μπράβο, ρε. Εγώ το γράψα. Δεύτερο λογισμό. Μην μου πείτε τι έχω. Τρίτο, όλους. Αριστός δεν κάμισα. Ναι, αυτό. Δεν γελάει ο άλλος. Τι αστείο. 5 χρόνια. Το άμεσα μαλάκι εύχομαι να φας μπούτου και καλά. Λέτε παιδί να φέρεις το όμως κατά. Κοιτάξτε το υπόλοιπο τώρα, κοιτάξτε. Μια μαλακία εδώ πέρα ρε πίσω. Κοιτάξτε πού είναι τώρα αυτός. Κοιτάξτε εδώ. Τι έχει κάνει το... Να το βρίσκουμε θέλουμε βλάκα και συνήκω. Γάμο τώρα το μπλοκ σου βλάκα. Κοιτάξτε πού είναι αυτό. Στο μπούτσο είναι αυτό. Ρε πού είναι αυτός ο βλάκας. Κάπου εδώ πέρα το είχε ο βλάκα. Πού είχε τέτοιο, πού είναι τώρα. Γάμο του. Αυτό είναι. Πού στο μπούτσο μαλακία είναι αυτή τώρα που το γράψα. Που το έχετε γράψει ο βλάκας. Θα τους πω εγώ ένα μάθημα τώρα που το μου γράψει. Το συζητάω. Κάτσε λίγο. Πού είναι αυτός ο βλάκας. Καλά βρίσαμε σήμερα το τόμο, δεν το βρίσαμε σήμερα. Γιατί βαρεθήκαμε όλοι. Λοιπόν, θέλω να βρω κάτι να συστήνει καλό, δεν πάω. Σκάος, ωραία. Κοιτάξτε. Bro, μικρόνιζε μου κανένα mod. Γιατί άμα έβγαλε 300 άτομα, καλό να πάεις. Οπότε, άφησες κάνει μένα με ξέσκολο καιρό. Κοιτάξτε λίγο. Κοιτάξτε λίγο. Αλλά έβγαλα το Tom Gear και τι σίγουρα ο αδελφός του το έκανε. Το κάνει. Ποιος ο αδελφός σου λάκα. Μανώλη. Κοιτάξτε, θα το κάνει εδώ σε ηχητικό. Ας το διάλογο σου λάκα. Οκ, τους βάζω όλους mod. Μην τους κρύβεις το mod γιατί θα βάλεις για το βρω. Δεν μοιράζει το χρόνο πάλι λοιπόν. Κάψε και σκέφτεται στα παιδιά μου. Σε ποιο βίντεο. Το πρώτο για πάμε. Τι είναι αυτό η λέξη γάμο. Για να μου έταξε αυτό. 5 χρόνια είστε γάμο του. Λοιπόν τώρα πάμε στην Άλεξη γάμο. Πώς πάμε στην Άλεξη κανάλι της. Λοιπόν πάμε εδώ πέρα. Εύχομαι τα χειρότερα της. Τα χειρότερα. Να το χωρίσει το πάνω. Και να το γαμίσει. Αυτός ο βλάκας εδώ πέρα. Πάνω αυτός ο βλάκας. Είναι 100 χρονών. Να είναι άμα είναι 100 χρονών. Και να παίζει ακόμα Roblox θα το σκότωσω γάμο. Κοιτάξτε μπράβο μαλάκα. Εξαιτίας εγώ καλά πάθη βλάκα. Εύχομαι να γαμίσουν το τόμο. Συγγνώμη που σε έβγαλα μόνο. Καλά να πάψει το. Καλά σε έκανε. Τι γαμίσου. Λοιπόν τώρα. Πού είναι το καμημένο, πού είναι το αυτό. Εδώ πέρα είναι. Τι είναι αυτή η καρτούν γάμο του. Γάμο το στάνιο μου είσαι γάμο του. Αυτή είναι βλαμμένη. Κοιτάξτε αυτή η βλαμμένη. Τι σκατά. Άλεξε όμως βλέπεις το βίντεο. Να φας τα αρχίδια μου βλαμμένη. Δεν κάνω γραφεία πάτα μας. Κοιτάξτε τις μαλακίες που ανεβάζει. Τι είναι τις μαλακίες που ανεβάζεις ρε. Κοιτάξτε. Πιάσω από τα αρχίδια σου με τα φάτα. Κάμω τα βυζιά σου βλαμμένη. Πιο άσχημη. Πώς θα κάνω κολώσει και λόγες. Roblox edit σκαντάκια. Έχει γράψει κάτι εδώ με ναι. Τι διάγραψε ένα βίντεο. Τι διάγραψε ένα βίντεο. Τι μαλακίες θα ανεβάζεις βλαμμένη.
Κούνεσαι τον κόλο σου. Κούνε τον κόλο σου λίγο μπροστά μου. Μετά θα στο μάχη, θα στο βάλω εδώ πέρα να ξέρεις. Λοιπόν παιδιά, θέλετε όλοι να πάτε να κάνετε hate σε αυτόν. Στο Tom το Booty, αυτό θέλω να βρίσκω πολύ. Αυτό θέλω το πάρω, θα το πνίξω τη φάλαξη, να το σκοτώσω γάμο του. Ακριβώς, ναι. Εσύ, άμα σε βω, άμα θα σου σπάσω τα μούτρα σου, θα σου σκοπάσω. Το Μανώλη Κατσίπη. Και βάζει βίντεο και το κορυδεύει το Μάνο. Ο πούστης. Ο Πάντος του πατογκάμιος και αυτό να. Σκάτα μου έγινε αυτό βλάκα. Λοιπόν παιδιά φεύγω. Κάντο σχέτα φαξί. Άντε πούτες βλάκες. Στο διάολο βλάκες.